Σήμερα βλέπουμε μία ακόμα άσκηση, την Excel Challenge 27, η οποία έχει ως εξής. Παίρνουμε τα δεδομένα δίπλα και λέει ότι έχουμε μια λίστα candidates με κάποια primary και κάποια secondary skills και μας δίνονται κολόνα ε και f κάποια approved primary και secondary skills και θέλουμε να βρούμε πόσοι από αυτούς τους υποψηφίους έχουν τουλάχιστον 2 approved skills primary και τουλάχιστον 3 approved skills secondary. Οπότε μας λέει ότι το expected answer είναι αυτό, ο Smith, ο Doe και ο Nick. Πώς το κάνουμε αυτό? Εδώ έχουμε τιμές σε κελιά, comma, space separated. Οπότε θα μπορούσαμε θεωρητικά να κάνουμε όλη τη manual δουλειά, να σπάσουμε τις στήλες, να τις κάνουμε έναν ενιαίο πίνακα που να επαναλαμβάνεται το όνομα, να αρχίσουμε να κάνουμε count και ούτω καθεξής. Αυτό έχει όμως πάρα πολύ δουλειά. Θα μπορούσαμε να το κάνουμε μια άλλη φόρμουλα. Οπότε η απάντηση είναι ναι και θα δούμε πώς. Τι θέλουμε να κάνουμε στη βάση του ερωτήματος? Θέλουμε να κάνουμε ένα φιλτράρισμα των candidates σε μια μικρότερη λίστα ή και ίση με το μήκος της. Άρα πρακτικά θέλουμε να κάνουμε filter. Οπότε η filter συνάρτηση, ανοίγουμε την παρένθεση, τι θέλουμε να έχει? Θέλουμε να πάρουμε λοιπόν ένα filter αυτού εδώ του array. Πολύ ωραία. Και θέλουμε να φτιάξουμε στο δεύτερο κομμάτι μία συνάρτηση η οποία να μας δίνει 0-1, true-false, όποιος από αυτούς πρέπει να κρατήσουμε. Άρα πρέπει να κατασκευάσουμε μια συνάρτηση η οποία θα μας λέει ναι, όχι, στο ερώτημα αν έχει 2 approved primary και 3 approved secondary skills. Για να το κάνουμε αυτό, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μια συνάρτηση η οποία λέγεται map. Η map συνάρτηση χρησιμοποιεί εμφολευμένα μία λάμδα συνάρτηση και το καλό με αυτή τη συνάρτηση είναι ότι μπορούμε να ορίσουμε, ας πούμε, να βάλουμε σαν input στην map αυτή είναι εδώ τη στήλη, τα primary, και αυτή είναι εδώ τη στήλη, τα secondary, και να πούμε ότι θέλουμε να φτιάξουμε μία λάμδα συνάρτηση η οποία να παίρνει στοιχείο τα primary και secondary skills. Άρα εδώ θα πρέπει να παίρνει 2 inputs, μπορούμε να τα πούμε B και C. Και στα B και C θέλουμε να κάνουμε count αυτών των στοιχείων έναντι των primary και των secondary skill έναντι των secondary skill. Και αυτά τα δύο λογικά να τα κάνουμε ένα γινόμενο. Οπότε τι θέλουμε να κάνουμε? Θέλουμε να κάνουμε ένα count. Τώρα, τι θέλουμε να κάνουμε? Να ψάξουμε, να κάνουμε find ποιο στοιχείο, όποια στοιχεία είναι τα approved primary, που στο B, στη γραμμή που θα έχει επιλεγεί για να αναζητήσουμε. Οπότε, αν θα ψάξει αυτό μέσα στο B και αυτό εδώ το count είναι μεγαλύτερο αυστηρά του 1 σε αυτή την περίπτωση, γιατί μας λέει τουλάχιστον 2, άρα μεγαλύτερο αυστηρά του 1. Αν λοιπόν αυτό είναι το ένα μας count, το άλλο count θα πρέπει να είναι, θα βάλουμε μια παρένθεση εδώ και θα το πάρουμε όλο copy-paste για να μην το ξαναγράφουμε, μέχρι και την πράσινη παρένθεση, copy. Εδώ θα πρέπει να πολλαπλασιάσουμε και να βάλουμε την ίδια συνάρτηση. Και αντί για το ε2, ε5 θα πιάσουμε το secondary και αντί για το B θα πιάσουμε το C. Άρα αυτά τα δύο στοιχεία, εδώ έχουμε ξεχάσει μόνο την ανίσωση, πρέπει να είναι μεγαλύτερο του 2 σε αυτή την περίπτωση, γιατί μας λέει at least 3 approved secondary skills. Άρα με αυτό μπορούμε να κλείσουμε και την παρένθεση της λάμδα συνάρτησης και την παρένθεση της map και την παρένθεση της filter. Και με μια πολύ γρήγορη κίνηση έχουμε φέρει μια υπολίστα που είναι ακριβώς αυτό που αναζητούσαμε. Άρα εδώ είδαμε τη χρήση μιας map συνάρτησης για να μπορέσουμε να κάνουμε ένα φιλτράρισμα της στήλης α.